Γεια σας σε όλους, εδώ Smurf Nails. Θα κάνουμε σήμερα αυτά τα νυχάκια που είναι ημιμόνιμο, θα κάνουμε και πάλι ημιμόνιμο. Ξεκινάμε λοιπόν με την αφαίρεση του υλικού. Δεν ξεχνάμε όπως πρέπει ο τροχός μας να δουλεύει στο maximum για να μην κάνει η φρεζά πάνω στο νύχι μας λακκούβες. Ξεκινάμε την αφαίρεση πάντα από τη μέση. Ύστερα πάμε στα πλευρά και πάνω στη ρίζα. Εδώ φυσικά δεν υπάρχει κάποια ειδική φόρμουλα να σας πω κάνε αυτό και κάνε εκείνο. Απλά πρέπει να αφαιρέσουμε το παλιό υλικό χωρίς να τραυματίσουμε το φυσικό νύχι. Και κάτι πολύ βασικό, δεν πατάμε τη φρεζά με δύναμη. Πρέπει να είναι σαν να είναι το φτερό, να αγγίζει ίσα ίσα το νύχι. Το επόμενο βήμα είναι η λίμα. Τη λίμα που χρησιμοποιώ εγώ είναι 100-180 grit, που αντίστοιχα τα 180 grit είναι για το φυσικό νύχι, τα 100 είναι για να αφαιρέσουμε ό,τι δεν έχει πάρει ο τροχός. Δίνουμε στο νύχι το σχήμα που επιθυμεί η πελάτησα και περνάμε στα πετσάκια. Τελευταία με την καραντίνα δοκίμαζα πολλούς τρόπους και ανακάλυψα πως αν σμπρώχνεις τα πετσάκια με τη βοήθεια του pusher ή με αυτό το ξυλάκι που έχω τώρα στο βίντεο, το μανικιούρ γίνεται πολύ πιο καθαρό. Κορίτσια δεν ξέρω, θα δείτε και στην συνέχεια πως είναι πιο εύκολο μετά να δουλέψει η φρεζά ανάμεσα εδώ πέρα σε αυτό το σημείο. Απλά εντάξει, εδώ υπάρχει και το αλλά. Δεν πρέπει απλά να σμπρώχνουμε, πρέπει να βάζουμε το ξυλάκι εκεί ανάμεσα και σαν να τα σηκώνουμε, να γίνει μία τζέπη κάπως. Περνάμε στο μανικιούρ. Εδώ έχω πάρει, όπως βλέπετε, ένα φρεζάκι με μπλε κρίκο. Αυτό σημαίνει ότι έχει μεσαία κόκκωση και ταιριάζει σχεδόν σε όλες τις επιδερμίδες. Τη φρέζα την κρατάμε οριζόντια ως προς τον νύχι, ως προς την επιφάνεια του νυχιού, χωρίς να πατάμε. Πάλι το έχουμε φτερό. Δεν ξέρω, εγώ ξεκινάω πάντα από την αριστερή πλευρά να καθαρίζω. Οπότε ξεκινάω εγώ τώρα από την δεξιά γωνία, καθαρίζω το κέντρο και περνώντας από την αριστερή γωνία κατεβάζω τη φρεζά καθαρίζοντας και την αριστερή πλευρά. Ταυτόχρονα δουλεύοντας με το αριστερό χέρι βοηθάω στον αυτό μου, τραβώντας το δέρμα να σηκώνεται λίγο, να βλέπω τι κάνω, γιατί αν δεν βλέπω μπορεί να κάνω τρύπα, είτε στο νύχι είτε στο δέρμα, το ίδιο πράγμα είναι. Αποφεύγουμε να τρίβουμε στο ίδιο σημείο συνεχόμενα, γιατί μπορεί να γίνει η πληγή πάλι, πράγμα το οποίο δεν το θέλουμε. Και λοιπόν, όπως είχαμε πει, πρώτα δουλεύουμε την αριστερή πλευρά των νυχιών, περνάμε όλα τα νυχάκια για να μην καθυστερούμε και ύστερα αλλάζουμε, αλλάζοντας και τη φορά του τροχού μας στα δεξιά, για να δουλέψουμε, στα αριστερά μάλλον, για να δουλέψουμε τη δεξιά πλευρά. Ορίστε, εδώ πέρα έχω αλλάξει τη φορά του τροχού και ξεκινάω να κάνω την δεξιά πλευρά. Εδώ πέρα βλέπετε πως πάλι ξεκινάμε από την αριστερή γωνία τώρα, περνώντας στη δεξιά γωνία και κατεβαίνουμε στο πλευρό, καθαρίζοντας ταυτόχρονα και από εκεί πέρα κάποια ξηρά σημεία. Ήδη αρχίζει και φαίνεται το νύχι καθαρό.
Εμείς τώρα πρέπει να το σηκώσουμε το δέρμα αυτό που έχουμε αποκολλήσει από τον νύχι. Αυτό το σήκωμα το επιτυχαίνουμε πάλι με τη φρεζά, έτσι όπως ήταν, με τη φορά όπως είναι την αριστερή. Βάζουμε λίγο τη φρεζά, τη μύτη της φρέζας ανάμεσα στο νύχι και στο πετσάκι που έχουμε σηκώσει, χωρίς να ακουμπάμε το νύχι, και προχωράμε προς τα αριστερά, σηκώνοντας με την κυλίτσα της φρέζας το πετσάκι. Εδώ θέλω να σας το δείξω λίγο πιο κοντά το νύχι για να γίνει πιο κατανοητό. Πάλι πάμε από την αρχή τώρα, με την δεξιόστροφη φορά του τροχού, περνάμε την αριστερή πλευρά του νυχιού. Ξεκινάμε από την δεξιά γωνία, περνάμε την αριστερή γωνία και κατεβαίνουμε καθαρίζοντας και την πλευρά. Αλλάζουμε λοιπόν την φορά του τροχού μας στην αριστερόστροφη και δουλεύουμε τη δεξιά πλευρά. Αυτή τη στιγμή ξεκινάμε, όπως είπαμε, από την αριστερή γωνία, περνάμε το πάνω μας, καταλήγουμε στη γωνία στην δεξιά και από εκεί και πέρα ξεκινάμε βάζοντας τη μυτούλα πάλι της φρέζας, χωρίς να ακουμπάμε το νυχάκι, είπαμε, με τη κυλίτσα σηκώνουμε το πετσάκι προς τα πάνω για να μπορέσουμε να το κόψουμε και πιο εύκολα. Σε αυτό το σημείο μπορείτε το πετσάκι που σηκώσατε να το αφαιρέσετε με το κοφτάκι. Μπορείτε, όπως και εγώ, με μία μπίλια, με τη βοήθεια της μπίλιας λοιπόν, να το κόψετε έτσι με τον τρόπο που κάνω εγώ. Να πω την αλήθεια, εγώ πιο πολύ δουλεύω το κοφτάκι, ύστερα όμως περνάω πάλι με την μπίλια να αφαιρέσω τυχόν σημεία που δεν μου άρεσαν. Νομίζω πως γίνεται πιο καθαρό έτσι. Με την μπίλια πάλι δουλεύουμε από τα δεξιά προς αριστερά, με την δεξιόστροφη φορά του τροχού μας. Δεν ασκούμε σχεδόν καθόλου δύναμη. Είναι πάλι φτερό η φρέζά μας. Σχεδόν δεν ακουμπάει το δέρμα. Είπαμε από την αρχή πως θα κάνουμε ημιμόνιμο, οπότε δεν έχουμε κάτι άλλο να τρίψουμε, τα έχουμε κάνει όλα. Οπότε προσεκτικά αφαιρούμε όλη τη σκόνη με ένα μωρομάντιλο και ξεκινάμε τη διαδικασία του ημιμόνιμου. Εδώ έχει χαθεί ένα σημείο, έβαλα φυσικά primer πάνω στον νύχι και αυτή τη στιγμή σας δείχνω πως βάζω πολύ λεπτή στρώση διάφανης βάσης του ημιμόνιμου, που στη συνέχεια, για να απλωθούν καλύτερα τα χρώματα, είπα να κάνουμε γαλακτερή βάση πάλι. Είναι βάση το χρώμα αυτό που βάζω, για να γίνει όμως το σωστό μανικιούρ με ενίσχυση ημιμόνιμο. Βάζουμε προσεκτικά πάνω στο νύχι, απλώνοντας με το πινέλο μια πολύ λεπτή στρώση. Ύστερα βάζουμε μια σταγόνα πιο χοντρή, έτσι, να έχει ποσότητα, κάπου εκεί γύρω στα 2 τρίτα του νυχιού, και τραβάμε απλώνοντας όλη αυτήν εδώ την ποσότητα πάνω στο νύχι. Αν νομίζετε ότι δεν σας βολεύει το πινέλο του μπουκαλιού, μπορείτε να πάρετε ένα πιο λεπτό που σας βολεύει καλύτερα και να βοηθήσετε λίγο το υλικό να απλωθεί πάνω στο νύχι καλύτερα. Αν έχετε βάλει αρκετή ποσότητα και αρχίζει και σας τρέχει από εδώ και από εκεί, μπορείτε όλο αυτό το πράγμα να το κάνετε σε 2 φορές. Δεν υπάρχει πρόβλημα.
Είναι καλό να το αναποδογυρίσουμε το νύχι για να στάξει όλο το υλικό στο κέντρο, να φύγει λίγο από τα πλευρά. Δεν θέλουμε τα πλευρά να είναι χοντρά, ούτε η ρίζα. Να συσσωρευτεί το υλικό λοιπόν κεντρικά. Μπορούμε σε αυτό το σημείο να ξαναβοηθήσουμε λίγο με το πινέλο, αναποδογυρίζουμε πάλι να το βλέπουμε καλύτερα, ελέγχουμε αν όλα μας αρέσουνε, το βάζουμε μέσα να ψηθεί. Και ορίστε το αποτέλεσμά μας. Με ένα γαλακτερό περάσαμε όλα τα νυχάκια, θα μπορούσαμε να το αφήσουμε και έτσι, είναι ωραίο. Εμείς όμως θα κάνουμε κάτι άλλο. Είπαμε λοιπόν να μπλέξουμε 3 χρώματα, να κάνουμε όμπρε με 3 χρώματα. Όπως παρατηρήσατε, στη ρίζα έχουμε ένα σωμόν, μέση καλύψαμε με το ροζάκι και τελειώνουμε την άκρη με το λιλά μοβ, να το πω. Είναι καλό όλα τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσετε να είναι ίδιας ρευστότητας. Θα σας διευκολύνει πάρα πολύ αυτό το πράγμα και επίσης να μην είναι πολύ νερολά, γιατί έτσι θα κάνετε 300 στρώσεις και δεν θα έχει το αποτέλεσμα που επιθυμείτε. Εδώ λοιπόν έχω πάρει ένα πινέλο που είναι ειδικό για όμπρε, το δικό μου είναι της εταιρείας Emi, το δικό σας μπορεί να είναι οποιασδήποτε εταιρείας, μπορείτε να το φτιάξετε και μόνοι σας. Κορίτσια, όλο το μυστικό είναι πάρα πολύ απλό. Ξεκινάμε λοιπόν με το πάνω χρώμα, βάζοντας το πινέλο εκεί στο σωμόν μέσα, πρέπει να γεμίσουμε το πινέλο με αυτό το χρώμα, έτσι ώστε προχωρώντας μετά το χρώμα αυτό σαν να πηγαίνει πάνω στο ροζ. Κάποια στιγμή έχω το μορομάντιλο μαζί μου, εκεί κοντά, αν βλέπω ότι το σωμόν είναι πολύ, το σκουπίζω λίγο το πινέλο και ξανασυνεχίζω από το σημείο που σταμάτησα. Προχωράω τώρα λοιπόν από τα δεξιά στα αριστερά με τις οριζόντιες γραμμές και από εκεί αριστερά δεξιά χωρίς να φεύγει το πινέλο πουθενά. Εμένα μου χρειάστηκαν 2 στρώσεις και στους αντίχειρες που σας δείχνω τώρα έκανα 3 στρώσεις γιατί είναι πιο μεγάλη επιφάνεια και είχε κάποιες ατέλειες που δεν μου άρεσαν, οπότε προτίμησα εγώ να κάνω τρίτη στρώση, 1 λεπτούλα και οπότε γέμισε το μάτι μου, οπτικά μου άρεσε πιο πολύ, οκ. Κορίτσια, γενικά ήθελα να σας ρωτήσω αν θα θέλατε να σας βγάλω κανένα τέτοιο βίντεο του πώς γίνεται όμπρε με 3, ίσως και με 4 χρώματα. Απλά γράψτε μου στα σχόλια. Εδώ πάλι για να φαίνεται πιο όμορφο το μανικιούρ, κατεβαίνοντας να δείχνει ωραία γραμμή και να μην κατέβει σε 2 εβδομάδες να φαίνεται σαν να είναι τουλάχιστον 1 μήνα το μανικιούρ που κάνετε. Είναι καλό να το σμπρώξουμε με το αριστερό χέρι το πετσάκι προς το πίσω και με τη βοήθεια ενός μικρού λεπτού πινέλου να βάλουμε το χρώμα λίγο πιο μέσα. Ωραία, μας αρέσουν τα χρώματα που έχουμε κάνει, τα έχουμε κάνει έτσι όπως το θέλαμε. Τώρα είναι η σειρά του top. Εγώ χρησιμοποιώ σε αυτή την περίπτωση ένα top της εταιρείας Emi. Εσείς πάλι μπορείτε να βάλετε ό,τι top έχετε για τη στιγμή. Το θέμα είναι αλλού. Εμείς τώρα όλη αυτή την ώρα που κάναμε το όμπρε και κάναμε ωραία μίξ με τα χρώματα, η επιφάνεια του νυχιού δεν έπαψε να είναι λία. Οπότε εμείς με το top πρέπει να καλύψουμε ίσως κάποιες ατέλειες και που έχουμε με τα χρώματα, με το όμπρε που έχουμε φτιάξει τώρα, αλλά και κάποιες ατέλειες του νυχιού. Οπότε πάλι όπως είδατε βάζουμε μία μικρή λεπτή στρώση, ύστερα πάνω σε αυτή τη στρώση μπαίνει
λίγη ποσότητα παραπάνω, αναποδογυρίζουμε το νύχι, να κεντραριστεί όλο το σύστημα και μπαίνει μετά να ψηθεί. Χρησιμοποιούμε πάλι το λεπτό πινέλο για να διορθώσουμε ίσως κάποιες ατέλειες και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Θα χαρώ πάρα πολύ για τα like σας, για τα σχόλια, σας άρεσε, δεν σας άρεσε. Προς το παρόν χαιρετώ, φιλάκια πολλά, γεια σας!